Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, συναντιόμαστε σήμερα εδώ, στην Ελευσίνα, σε μια κρίσιμη στιγμή, όχι μόνο για το μέλλον των εργαζόμενων στα ναυπηγεία, αλλά και για τους κατοίκους της ευρύτερης περιοχής. Λίγες μέρες μετά την πανηγυρική φιέστα του Πρωθυπουργού, το ΚΚΕ είναι εδώ για να φωτίσει την αλήθεια για τη νέα συμφωνία. Σήμερα, φίλες και φίλοι, είναι η ώρα να κάνουμε ταμείο, να δούμε ποιος έλεγε την αλήθεια και ποιος συνειδητά προσπάθησε να μας εξαπατήσει όλα αυτά τα χρόνια. Πριν από την πρόσφατη φιέστα, ο σημερινός Πρωθυπουργός είχε επισκεφθεί προεκλογικά την Ελευσίνα. Τότε είχε υποσχεθεί πολλές καλοπληρωμένες νέες θέσεις εργασίας που θα έρθουν με το σχέδιο προσέλκυσης νέων επενδύσεων. Από κοντά ο Τσίπρας υποσχόταν τα ίδια, προσθέτοντας το δημόσιο έλεγχο στις βιομηχανίες στρατηγικής σημασίας, όπως τα ναυπηγεία. Οι δυνάμεις του ΚΚΕ αποκαλύπταμε ότι το σχέδιο προσέλκυσης νέων επενδύσεων όχι μόνο δεν θα διασφαλίσει τη λαϊκή ευημερία, αλλά θα συνοδευτεί με το τσάκισμα των εργατικών δικαιωμάτων και την όξυνση των λαϊκών προβλημάτων. Φωτίζαμε και φωτίζουμε ότι υπάρχει διέξοδος για να ικανοποιηθούν οι ανάγκες μας, σύμφωνα με τις τεράστιες σημερινές δυνατότητες. Σήμερα, λοιπόν, είναι η ώρα της αλήθειας για τη νέα συμφωνία για τα ναυπηγεία, που τόσο η κυβέρνηση όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ εμφανίζουν ως λύση σωτηρίας. Φίλες και φίλοι, αυτό το έργο της σωτηρίας των ναυπηγείων δεν είναι καινούριο. Είναι παλιό, είναι χιλιοπεγμένο. Οι εργαζόμενοι των ναυπηγείων και οι κάτοικοι της Ελευσίνας ξέρουν πώς τέλειωσαν, ποια φλιβερή κατάληξη είχαν όλες οι προηγούμενες δήθεν σωτήριες λύσεις. Από την κρατικοποίηση των ναυπηγείων, από την πρώτη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που φόρτωσε τα χρέη του Ανδρεάδη στο λαό, μέχρι την ιδιωτικοποίηση που οδήγησε στην ιδιοκτησία τα βουλάρι από τις τότε κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και στη συνέχεια του ΠΑΣΟΚ. Θυμούνται τους εργατοπατέρες της ΠΑΣΚΕ και της ΔΑΚΕ που καλούσαν την τότε κυβέρνηση να δώσει κι άλλα χρήματα στον ταβουλάρι. Στα ναυπηγεία έχουν δοκιμαστεί όλα τα σχήματα καπιταλιστικής ιδιοκτησίας, κρατική, μικτή, ιδιωτική, και μπορούμε να βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα. Αποδείχθηκε ότι κάθε ιδιωτική ή κρατική επιχείρηση που λειτουργεί με γνώμονα το κέρδος είναι υποχρεωμένη να θυσιάσει τα δικαιώματα και τις ανάγκες των εργαζομένων. Ας σκεφτούμε όμως συγκεκριμένα γιατί χρειάζονται σήμερα λύσεις σωτηρίας και εξυγίανσης τα ναυπηγεία Ελευσίνας και γενικότερα τα ναυπηγεία της Ελλάδας. Δεν υπάρχουν άραγε μεγάλες πραγματικές ανάγκες ναυπήγησης και επισκευής, τις οποίες πρέπει να καλύψουν το επόμενο διάστημα? Σκεφτείτε μόνο ότι το 1 στα 2 πλοία της ελληνικής ακτοπλοείας θα είναι γερασμένο, θα είναι 40 ετών ως το 2035 και αποτελεί επιτακτική ανάγκη για την ασφάλεια των μεταφορών η ανανέωση του στόλου στον τομέα της ακτοπλοείας. Σκεφτείτε τις ανάγκες ναυπήγησης νέων πλοίων για το πολεμικό ναυτικό που σήμερα ήδη υλοποιούνται στα γαλλικά ναυπηγεία. Σκεφτείτε το μεγάλο μέγεθος της ελληνικής ποντοπόρου ναυτιλίας. Μήπως όμως δεν υπάρχει έμπειρο επιστημονικό και εργατικό δυναμικό, δεν υπάρχουν υποδομές? Μα τότε γιατί θέλει να επενδύσει η Αμερικανική Όνεξ και η Ιταλή συνεταίρη της στην Ελευσίνα? Γιατί επένδυσαν ήδη στη Σύρο
Και γιατί αντίστοιχα επένδυσε στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά ο όμιλος του εφοπλιστή Προκοπίου? Για φιλανθρωπικούς λόγους ή για το κέρδος και τα συμφέροντά τους? Και ένα μικρό παιδί ξέρει την απάντηση. Τότε ποιο είναι το πρόβλημα? Τα μεγάλα χρέη των ναυπηγείων, μας απαντούν. Μα αυτά τα χρέη είναι προς το κράτος και τους ίδιους τους εργαζόμενους. Άρα τα ναυπηγεία μπορούσαν ήδη να λειτουργούν. Δεν το επιτρέπουν οι δεσμεύσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση που απαγορεύουν την άμεση ή την έμεση κρατική ενίσχυση των ναυπηγείων, μας απαντούν. Δεν το επιτρέπει η Επιτροπή για θέματα ανταγωνισμού της Κομισιόν. Δεν το επιτρέπει γενικότερα η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης με μια σειρά οδηγίες και κανονισμούς που έχουν οδηγήσει στη συγκέντρωση και στον έλεγχο της ναυπηγικής βιομηχανίας στην Ευρώπη από ελάχιστους ομίλους της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας. Στην πραγματικότητα, δίπλα σε αυτές στις υπαρκτές και απαράδεκτες κοινοτικές δεσμεύσεις, υπάρχει η βαθύτερη αποστολή του σημερινού κράτους να υπηρετεί τα συμφέροντα του μεγάλου κεφαλαίου και των συμμάχων του, του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι η κυβέρνηση προκαλεί και εμφανίζει ως σωτήρια λύση εξυγίανσης την απευθείας επιλογή της ΩΝΕΞ χωρίς καν διεθνή διαγωνισμό, αξιοποιώντας τις προβλέψεις του υπάρχοντος πτωχευτικού νόμου. Το σχέδιο περιλαμβάνει σύμπραξη της Αμερικανικής ΩΝΕΞ με Ιταλική εταιρεία για το στρατιωτικό σκέλος που αφορά πολεμικά πλοία των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ και του Ελληνικού Πολεμικού Ναυτικού. Ποια είναι όμως τελικά αυτή η σωτήρια συμβολή του ιδιώτη επενδυτή από την οποία υποτίθεται θα ωφεληθούν όλοι? Στην πραγματικότητα ο νέος ιδιοκτήτης αναλαμβάνει μόνο τα μισά από τα υπάρχοντα χρέη, δηλαδή 211 από τα συνολικά 432 εκατομμύρια ευρώ, στα οποία περιλαμβάνονται και 142 εκατομμύρια του πολεμικού ναυτικού. Και πότε θα επιστραφούν τα χρωστούμενα? Σε αόριστο χρόνο και εφόσον το πολεμικό ναυτικό αναθέσει στα ναυπηγεία Ελευσίνας ένα μεγάλο εξοπλιστικό πρόγραμμα που προβλέπεται να φτάσει τα 7 δισεκατομμύρια ευρώ. Η συμφωνία θυμίζει με άλλα λόγια τον τίτλο της κινηματογραφικής κωμωδίας «Με τα λεφτά των άλλων». Εδώ οι άλλοι είμαστε εμείς οι φορολογούμενοι εργαζόμενοι. Και δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό. Με τον ίδιο τρόπο είχαν αγοραστεί τα κερδοφόρα περιφερειακά κρατικά αεροδρόμια της χώρας από τη Φράπορτ επί διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ με δάνεια από τους εγχώριους τραπεζικούς ομίλους, τους οποίους κρατούσε ζωντανούς τότε η ανακεφαλαιοποίηση με χρήματα δικά μας των Ελλήνων φορολογουμένων. Αντίστοιχα, η πραγματική εγγύηση για τη δανειοδότηση της ΩΝΕΞ από την Αμερικανική Αναπτυξιακή Τράπεζα είναι μία και συγκεκριμένη. Η υλική υπάρχουσα περιουσία του ναυπηγείου και οι δεσμεύσεις της ελληνικής κυβέρνησης για τις μελλοντικές παραγγελίες. Ποιον ωφελεί τελικά και ποιον υπηρετεί στην πραγματικότητα αυτή η συμφωνία εκτός από τα μεγάλα μελλοντικά κέρδη της Αμερικανικής ΩΝΕΞ? Μας απάντησε με σαφήνεια και πολλές φορές ο προηγούμενος Αμερικανός πρέσβης στην Ελλάδα, Τζέφρι Πάιατ, τονίζοντας ότι η συμφωνία συμβολίζει τη σύγκληση των συμφερόντων της Ελλάδας και των ΗΠΑ στην άμυνα, στην ενεργειακή ασφάλεια και στην ναυτιλιακή συνεργασία. Το μόνο φυσικά που δεν είπε ο Αμερικάνος πρέσβης είναι ότι αναφέρεται στα συμφέροντα του κεφαλαίου στην Ελλάδα και στη ΣΥΠΑ. Γι' αυτό και αυτή η συμφωνία για τα ναυπηγεία ακολούθησε την υπογραφή της νέας Συμφωνίας Αμυντικής Συνεργασίας Ελλάδα-ΣΥΠΑ, όπου αποτυπώνεται το στρατηγικό σχέδιο να καταστεί η χώρα μας περιφερειακός κόμβος υποστήριξης και logistics για την υλοποίηση
των επικίνδυνων πολεμικών σχέδιων του ΝΑΤΟ στην ευρύτερη περιοχή και ενώ συνεχίζεται η πολεμική αναμέτρηση του ΝΑΤΟ και της Ρωσίας στο έδαφος της Ουκρανίας. Στην πραγματικότητα, η νέα συμφωνία προσθέτει ένα ακόμα κρίκο στην επικίνδυνη αλυσίδα των επιλογών της σημερινής κυβέρνησης και όλων των προηγούμενων που οδηγούν στην όλο και βαθύτερη εμπλοκή της Ελλάδας στην υπεριαλιστική αναμέτρηση του ΝΑΤΟ με τη Ρωσία και την Κίνα. Μήπως υπερβάλλουμε? Ας σκεφτούμε ποιο ρόλο παίζουν και ποιους λαούς σημαδεύουν οι αμερικάνικες βάσεις που καλύπτουν πλέον όλη την ελληνική επικράτεια από τη Σούδα μέχρι τη Λάρισα και την Αλεξανδρούπολη. Ας θυμηθούμε τον πρωταγωνιστικό ρόλο των Ελλήνων εφοπλιστών και τη δημιουργία σταθμών μεταφοράς LNG στη Ρεβιθούσα, στο Βόλο, στην Αλεξανδρούπολη, στο πλαίσιο του σχεδίου για αύξηση των εξαγωγών του αμερικάνικου LNG στα Βαλκάνια και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Των αμερικανικών δηλαδή εξαγωγών που στοχεύουν να εκτοπίσουν το ρωσικό φυσικό αέριο από την ευρύτερη περιοχή. Ας προσθέσουμε το ρόλο που προβλέπεται να παίξει στην ίδια κατεύθυνση η Εγνατία των λιμανιών στη Βόρεια Ελλάδα, τα λιμάνια της Ιγουμενίτσας, της Θεσσαλονίκης, της Καβάλας και της Αλεξανδρούπολης. Ας σκεφτούμε επίσης το ρόλο των νέων αμερικανικών ψηφιακών κέντρων στην Ελλάδα και της ανάθεσης ερευνητικού έργου του ΝΑΤΟ στα μεγάλα ελληνικά πανεπιστήμια. Αυτή τη μεγάλη εικόνα συμπληρώνουν οι επιλογές παράδοσης των ναυπηγείων στο αμερικανικό κεφάλαιο για να στηρίξουν εκτός των άλλων τις ανάγκες ναυπηγοεπισκευής του αμερικάνικου έκτου στόλου καθώς και την επισκευή και ναυπήγηση πλοίων μεταφοράς LNG. Εύκολα μπορεί κάποιος να αντιληφθεί ποιον ωφελούν, ποιον υπηρετούν και ποιον βλάπτουν αυτές οι επιλογές. Μετατρέπουν τον ελληνικό λαό και γειτονικούς λαούς σε πολεμικό στόχο στην περίπτωση κλιμάκωσης της στρατιωτικής αναμέτρησης ανάμεσα στα υπεριαλιστικά κέντρα που έχει ήδη αρχίσει στην Ουκρανία και ενώ αυξάνουν οι νέες πιθανότητες και οι νέες πιθανές εστίες από τη Μολδαβία και το Κόσοβο ως την Αρμενία και την Ταϊβάν. Ήδη ο λαός μας και οι άλλοι λαοί της Ευρώπης πληρώνουν πανάκριβα την κλιμάκωση του ενεργειακού πολέμου της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Ρωσία, την οποία η Κομισιόν προσπαθεί να την παρουσιάσει ως τάχα αναγκαστική επιλογή για την υπεράσπιση της ελευθερίας. Βαφτίζουν ελευθερία τη δικτατορία του κεφαλαίου και προκαλούν όταν μας προειδοποιούν ότι αυτό το χειμώνα θα κινδυνεύσει η κοινωνία της αυθονίας. Αυθονία όλους τους προηγούμενους χειμώνες υπήρχε μόνο για την τάξη τους. Την τάξη των καπιταλιστών, των μεγαλομετόχων των επιχειρηματικών ομίλων και όχι για όλους εμάς τα θύματα της εκμετάλλευσης. Και φυσικά όλοι επικαλούνται υποκριτικά την ανάγκη να σωθούν οι θέσεις εργασίας στα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Διασφαλίζει όμως ο νέος νόμος που ψήφισαν μαζί Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ τουλάχιστον τα δεδουλευμένα και τα δικαιώματα των εργαζομένων στα ναυπηγεία Ελευσίνας όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση? Ούτε καν αυτό δεν συμβαίνει. Τα δεδουλευμένα ενός χρόνου παραγράφονται οριστικά και αυτή είναι μόνο η πρώτη σίγουρη μεγάλη απώλεια των εργαζομένων. Το 70% από τα υπόλοιπα θα δοθεί αφού αποπληρωθούν και ολοκληρωθούν οι μεταβιβάσεις προς τον νέο επενδυτή, χωρίς να υπάρχει συγκεκριμένη χρονική δέσμευση. Μπορεί δηλαδή να τα πάρουν σε 2 χρόνια, με τον πληθωρισμό να τρέχει και να τα κουρεύει. Συνολικά οι απαιτήσεις των εργαζομένων εξομοιώνονται στην ουσία με των υπόλοιπων πιστωτών. Χάνεται η προτεραιότητά τους. Στην ουσία διαμορφώνεται πιλωτικά ένα νέο εργατικό δίκαιο κατά επιχείρηση. Πρόκειται για ένα ακόμα αντιδραστικό βήμα
για να δημιουργηθούν ειδικές εργασιακές οικονομικές ζώνες, και αυτό δεν αφορά μόνο τα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Αφορά συνολικά τους βιομηχανικούς εργάτες σε όλη την Ελλάδα. Ούτε και τα δικαιώματα που είχαν κατοχυρώσει οι εργαζόμενοι με τις συμβάσεις τους θα ισχύουν από εδώ και μπρος. Στην ουσία, όλοι οι εργαζόμενοι των ναυπηγείων είναι πλέον απολυμμένοι. Οι όποιες επαναπροσλήψεις του παλιού προσωπικού θα γίνουν σε νέα βάση, χωρίς να διασφαλίζεται η στοιχειώδη συνέχεια των εργασιακών σχέσεων. Ποια θα είναι αυτή η νέα βάση? Τη γνωρίζουμε ήδη από τα έργα και τις ημέρες στα ναυπηγεία στο Νεόριο της Σύρου με το ξύλωμα των εργασιακών δικαιωμάτων. Οι παλιοί εργαζόμενοι αναγκάστηκαν να υπογράψουν με τα χρονολογημένες απολύσεις προκειμένου η Όνεξ να γλιτώσει δεδουλευμένα και αποζημιώσεις. Σχεδόν όλοι οι εργαζόμενοι στη Σύρο είναι πλέον εργολαβικοί που πληρώνονται με την ώρα με 7-10 ευρώ χωρίς συλλογική σύμβαση και που έφτασαν στο σημείο να περιμένουν κάθε μήνα SMS για το αν θα δουλέψουν τον επόμενο. Αρκετές καταγγελίες εμφανίζονται ήδη στην ιστοσελίδα τους για συνεχή εντατικοποίηση, απλήρωτες υπερορίες και φυσικά μη τήρηση των κανόνων ασφαλείας. Με δύο λόγια, η νέα σελίδα που έφερε η Όνεξ είναι το καθεστώς της εργασιακής γαλέρας. Ακόμα πιο προκλητική ήταν η εκβιαστική μεθόδευση που ακολούθησαν στα ναυπηγεία της Ελευσίνας, η Όνεξ, η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ και ο εργοδοτικός συνδικαλισμός, για να υποκύψουν οι εργαζόμενοι και να παραιτηθούν ακόμα και από τα στοιχειώδη δικαιώματα που τους δίνει η ισχύουσα πετσοκομμένη εργατική νομοθεσία. Εμφανίστηκε ένα ιδιωτικό συμφωνητικό που είχε υπογράψει η εταιρεία με τη διοίκηση του σωματείου και προβλήθηκε ο κίνδυνος να χάσουν ακόμα περισσότερα αν δεν αποδεχθούν τη συγκεκριμένη συμφωνία. Το παράδειγμα της Ελευσίνας φωτίζει ότι όταν οι εργαζόμενοι επιλέξουν να διαλέξουν αυτό που φαίνεται κάθε φορά ως το μικρότερο κακό, το αποτέλεσμα θα είναι τα πράγματα να πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Το αποτέλεσμα στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν το ξεπούλημα των ναυπηγείων, η μετατροπή τους σε ειδική οικονομική ζώνη χωρίς εργασιακά δικαιώματα και η ένταξή τους στα επικίνδυνα σχέδια του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό ευχαρίστησε ιδιαίτερα ο Μητσοτάκης τη διοίκηση του σωματείου που έβαλε πολύ νερό στο κρασί της στην κυβερνητική φιέστα που διοργανώθηκε την περασμένη Παρασκευή. Ευτυχώς σημαντικό μέρος των εργαζομένων γύρισε ήδη την πλάτη στην προκλητική κυβερνητική κοροϊδία και ένα ακόμα μεγαλύτερο βλέπει με επιφύλαξη τις υποσχέσεις του σάπιου εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού. Δεν υπάρχει επίσης, φίλες και φίλοι, καμιά διασφάλιση για την υγεία των κατοίκων και την προστασία του περιβάλλοντος της ευρύτερης περιοχής της Ελευσίνας, με δεδομένη την απουσία ουσιαστικού κρατικού ελέγχου και την πρακτική της Όνεξ στη Σύρο. Η Ελευσίνα παραμένει μια από τις πιο επιβαρημένες περιβαλλοντικά περιοχές της Ελλάδας. Μια περιοχή με αυξημένο κίνδυνο βιομηχανικού ατυχήματος μεγάλης έκτασης λόγω της γυτνίασης πολλών επικίνδυνων βιομηχανικών εγκαταστάσεων με κατοικημένες περιοχές. Μια περιοχή με μεγάλη συσσόρευση βαριάς βιομηχανικής δραστηριότητας, με μεγάλη δραστηριότητα πλοίων που μεταφέρουν πετρελαιοειδή και με συσσόρευση ναυαγίων και παροπλισμένων πλοίων. Υπάρχουν 21 επιβλαβή πλοία που σαπίζουν στην ακτογραμμή και πάνω από 30 ναυάγια. Όλοι θυμόμαστε το ατύχημα του Αγία Ζώνη 2 όταν μαύρισε ο Σαρωνικός το 2017. Πρόσφατη ήταν η πυρκαγιά στο εγκατελειμμένο Διός.
Δεν χρειάζεται να είναι κανείς ειδικός για να αντιληφθεί την επιβάρυνση του κόλπου της ελευσίνας με βιομηχανικά και υγρά απόβλητα, καθώς και με την ατμοσφαιρική ρήπανση. Την επιβεβαιώνουν και ορισμένες μετρήσεις που αποτυπώνουν τη σοβαρή επιβάρυνση του θαλάσσιου περιβάλλοντος με βαρέα μέταλλα και του ατμοσφαιρικού περιβάλλοντος με τοξικές ουσίες. Οι κυβερνητικές διαβεβαιώσεις ότι η κατάσταση συνεχώς βελτιώνεται έχουν ελάχιστη αξία, αφού δεν υπάρχει συστηματική καταγραφή της ρήπανσης και των επιπτώσεών της στον πληθυσμό της περιοχής. Εξάλλου, και οι όποιες ελάχιστες βελτιώσεις υπήρξαν, πραγματοποιήθηκαν κάτω από την πίεση και τον αγώνα των κατοίκων. Γνωρίζουμε επίσης ότι αν δεν παρθούν αυστηρά μέτρα, η ναυπηγική δραστηριότητα οδηγεί σε περιβαλλοντική επιβάρυνση. Για παράδειγμα, τη ρήπανση με βαρέα μέταλλα από τα απόβλητα της αμοβολής, τη ρήπανση της ατμόσφαιρας από αερούμενα σωματίδια. Φυσικά σήμερα υπάρχουν τα τεχνικά μέσα για να περιορίζεται το πρόβλημα. Υπάρχουν μέσα που εμποδίζουν τη διασπορά της σκόνης των αποβλήτων και των σταγονιδίων των χρωμάτων που είναι επικίνδυνα για την υγεία των κατοίκων. Όμως τα έργα και οι μέρες της Όνεξ στο ναυπηγείο της Σύρου δεν επιτρέπουν τον παραμικρό εφησυχασμό. Παρά την κυβερνητική δέσμευση έχουν περάσει 2 χρόνια και δεν έχει ακόμα γίνει ούτε καν η μελέτη για την εκτίμηση της περιβαλλοντικής ρήπανσης. Τώρα έφτασε να τη χρηματοδοτεί και να ελέγχει τα αποτελέσματά της η ίδια η Όνεξ. Το παρατηρητήριο ποιότητας περιβάλλοντος Σύρου καταγγέλει ότι το λιμεναρχείο εμπόδισε σχετικές δειγματοληψίες που το ίδιο το παρατηρητήριο είχε αναθέσει στο ΕΛΚΕΘΕ. Αναφορά που κατατέθηκε στην Εισαγγελία Πρωτοδικών Σύρου επισημαίνει τη συσσόρευση αποβλήτων αποβολής που συνιστούν υγειονομική βόμβα στην καρδιά της Ερμούπολης. Η απάντηση της Όνεξ ήταν να επιχειρήσει να κλείσει το στόμα όσων την καταγγέλουν με δικαστικές προσφυγές. Με δεδομένη την ανύπαρκτη στην ουσία υποδομή και στελέχωση της επιθεώρησης περιβάλλοντος και την κρατική στήριξη στην Όνεξ, μόνο η λαϊκή αγωνιστική επαγρύπνηση μπορεί να αναδείξει τα προβλήματα προστασίας της υγείας των κατοίκων και του περιβάλλοντος στο επόμενο διάστημα. Φίλες και φίλοι, η στάση και ο ρόλος του ΣΥΡΙΖΑ για την έγκριση της νέας συμφωνίας είναι επίσης πολύ διδακτικός για όποιον εξακολουθεί να προσδοκά φιλολαϊκή λύση από μια προοδευτική κυβέρνηση της σοσιαλδημοκρατίας που θα προκύψει μετά τις εκλογές. Το παράδειγμα των ναυπηγείων της Ελευσίνας φωτίζει ότι όσο το τρένο της διακυβέρνησης κινείται στις ράγες που καθορίζουν το κεφάλαιο η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, θα προχωρά στην ίδια αντιλαϊκή κατεύθυνση που τσακίζει τους εργαζόμενους όσοι μηχανοδηγοί και αν αλλάξουν. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ψήφισε μόνο μαζί με τη Νέα Δημοκρατία το νομοσχέδιο για τα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Πρωταγωνίστησε σε αυτή την κατεύθυνση όλα τα προηγούμενα χρόνια. Δίκαια χαρακτηρίστηκε ως ο πρώτος ντίλερ της Αμερικανικής Όνεξ στην Ελλάδα. Η κυβέρνηση Τσίπρα, που προεκλογικά υποσχέθηκε ναυπηγεία υπό δημόσια ιδιοκτησία και έλεγχο, προχώρησε στην ιδιωτικοποίηση και άνοιξε το δρόμο για να κυματίζει στα ναυπηγεία της Σύρου η σημαία των ΗΠΑ. Γι' αυτό και ο προηγούμενος Αμερικανός πρέσβης ευχαρίστησε την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ μιλώντας στα εγγένεια του ναυπηγείου. Η κυβέρνηση Τσίπρα προώθησε πρώτη στην πράξη το καθεστώς της ειδικής ζώνης των εργολαβικών εργαζομένων χωρίς εργασιακά δικαιώματα, χωρίς συλλογική σύμβαση, χωρίς στήριξη των στοιχειωδών προβλέψεων της εργατικής νομοθεσίας. Η κυβέρνηση Τσίπρα έκλεισε την αρχική συμφωνία με την Όνεξ και για τα ναυπηγεία της Ελευσίνας, η οποία αποτέλεσε το πιλότο, αποτέλεσε το πλαίσιο της λύσης που παρουσίασε τελικά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας.
Γι' αυτό και ο αρμόδιος υπουργός, ο Άδωνης Γεωργιάδης, τόνισε τη συμβολή του ΣΥΡΙΖΑ στην επίτευξη της συμφωνίας και συμπλήρωσε ειρωνικά ότι δεν θέλει να καπηλευτεί το θετικό έργο της προηγούμενης κυβέρνησης. Αλλά και στη συζήτηση στη Βουλή, ο ΣΥΡΙΖΑ στήριξε ανοιχτά την κυβερνητική προσπάθεια να κάνει το μαύρο άσπρο με τις αστείες διορθωτικές προτάσεις του και τα αιτήματα να δεσμευτεί τάχα η κυβέρνηση σε ενδεικτικό χρονοδιάγραμμα καταβολής των δεδουλευμένων. Φυσικά, το παράδειγμα της σύμπλευσης Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ στο ζήτημα των ναυπηγείων δεν είναι τυχαίο. Απορρέει από την ουσιαστική συμφωνία τους στις στρατηγικές επιλογές της εγχώριας άρχουσας τάξης, η οποία επιχειρεί να τσακίσει τα δικαιώματα των εργαζόμενων για να αναβαθμίσει τη θέση της στο διεθνή ανταγωνισμό. Γι' αυτό Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ προωθούν από κοινού τα σχέδια του ΝΑΤΟ και τις δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ διαγωνίζονται για το ποιος μπορεί να διασφαλίσει μεγαλύτερα ανταλλάγματα για τους εγχώριους ομίλους, όπως πρόσφατα με την έγκριση της νέας ελληνοαμερικανικής συμφωνίας. Γι' αυτό επίσης Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ ψήφισαν από κοινού το τρίτο μνημόνιο και τις μεταμνημονιακές δεσμεύσεις. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο κινείται γενικότερα και το ΠΑΣΟΚ, που δηλώνει ότι μπορεί να συνεργαστεί κυβερνητικά την επόμενη μέρα και με τη Νέα Δημοκρατία και με το ΣΥΡΙΖΑ, αρκεί να μην είναι πρωθυπουργός ο Μητσοτάκης και ο Τσίπρας, όπως εξάλλου έκανε και την εποχή των μνημονίων. Τώρα, με τη βοήθεια των μεγάλων συστημικών μέσων ενημέρωσης, προσπαθεί το ΠΑΣΟΚ να εμφανιστεί ξανά ως φιλολαϊκή δύναμη με τον αντιδεξιό μανδύα. Οι όποιες ανεμικές διαφοροποιήσεις του ΠΑΣΟΚ, όπως το αμήχανο παρόν στην ψήφιση του νομοσχεδίου για τα ναυπηγεία, εξυπηρετούν την προεκλογική τακτική του να ψαρέψει σε θολά νερά και υπαγορεύονται από υπαρκτούς ανταγωνισμούς τόσο μέσα στο ευρωατλαντικό στρατόπεδο όσο και μεταξύ των επιχειρηματικών ομίλων σχετικά με το σχηματισμό της επόμενης κυβέρνησης. Κανείς δεν πρέπει να ξεχάσει τον αμαρτωλό ρόλο του ΠΑΣΟΚ για την πορεία τόσο των ναυπηγείων Σκαραμαγκά όσο και της Ελευσίνας. Φίλες και φίλοι, δεν υπάρχουν περιθώρια για άλλες αυταπάτες. Όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ και των υπουργών τους όπως ο Βαρουφάκης είναι συνένοχες για την κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα. Όλες οι αστικές πολιτικές δυνάμεις αποτελούν μέρος του προβλήματος και όχι της λύσης προς όφελος του λαού την επόμενη μέρα. Καμιά νέα κυβέρνηση, μονοκομματική ή συνεργασίας, φιλελεύθερη ή σοσιαλδημοκρατική, δεν μπορεί ούτε θέλει να ανοίξει το δρόμο για τη λαϊκή ευημερία. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ προβάλλουν την ίδια κάλπικη λύση σωτηρίας για την επόμενη μέρα. Προσέλκυση νέων επενδύσεων, αξιοποίηση του Ταμείου Ανάκαμψης και του ΕΣΠΑ, υλοποίηση της πράσινης μετάβασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πίεση να προασπίσει τάχα το ΝΑΤΟ τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Ανταγωνίζονται ποιος είναι ο ικανότερος για να υλοποιήσει αυτή τη θαυματουργή συνταγή μπροστά στο δύσκολο χειμώνα που όλοι μας προειδοποιούν ότι έρχεται. Μόνο που το φάρμακο που προτείνουν είναι στην πραγματικότητα δηλητήριο για τα δικαιώματα και τις ανάγκες μας. Το παραμύθι της ανάπτυξης για όλους που προτείνουν οδηγεί σε νέα κρίση, ακόμα μεγαλύτερη ακρίβεια και ενεργειακή φτώχεια διαρκείας, επέκταση των πολεμικών αναμετρήσεων του ΝΑΤΟ με τη Ρωσία και την Κίνα. Αυτή θα είναι η κανονικότητα για όλους εμάς, αν τους ακολουθήσουμε και δεν τους γυρίσουμε την πλάτη. Ο δρόμος της καπιταλιστικής ανάπτυξης δεν είναι νέος. Είναι παλιός, δοκιμασμένος και χρεοκοπημένος ιστορικά. Δέστε, η κυβέρνηση θριαμβολογεί
ότι πέτυχε ρεκόρ 30 ετίας στις συνολικές επενδύσεις και στις άμεσες ξένες επενδύσεις το 2021. Πανηγυρίζει ότι θα ξεπεράσει αυτό το ρεκόρ το 2022. Είναι αυτή η συνταγή η οποία θα φέρει υποτίθεται την ευημερία. Πανηγυρίζει διότι διασφόλησε για τους εγχώριους ομίλους χαμηλό το καδάνι από το Ταμείο Ανάκαμψης και το ΕΣΠΑ και επειδή προσφέρει επιχορηγήσεις και φοροαπαλλαγές με τους αναπτυξιακούς νόμους. Τι κερδίσαμε όλοι εμείς από αυτή τη θαυματουργή συνταγή, από τη διασφάλιση των κερδών του μεγάλου κεφαλαίου? Ό,τι κερδίσαμε μέχρι τώρα θα κερδίσουμε και στη συνέχεια. Εισπράξαμε την επέκταση των ελαστικών εργασιακών σχέσεων, τους μισθούς πείνας που εξανεμίζονται με την ακρίβεια, τα μέτρα του μνημονίου διαρκείας για να εκταμιεύονται οι δόσεις των κοινοτικών ταμείων. Τώρα μας λένε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μας προστατεύσει από την ενεργειακή φτώχεια, το πανάκριβο ρεύμα, τα απλησίαστα καύσιμα και τις διακοπές και περικοπές που έρχονται. Μα η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτή που οξύνει το πρόβλημα. Πίσω από τις πανάκριβες τιμές και τις ελλείψεις κρύβεται η πολιτική της πράσινης μετάβασης. Με το εμπόριο ρήπων που ακύρωσε την εγχώρια λιγνητική παραγωγή κρύβεται η απελευθέρωση της αγοράς ενέργειας με όλες τις μορφές της και όχι μόνο με το χρηματιστήριο ενέργειας. Κρύβονται οι κυρώσεις του ενεργειακού πολέμου της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Ρωσία. Κρύβεται πάνω απ' όλα το ίδιο το καπιταλιστικό σύστημα που μετατρέπει την ενέργεια σε εμπόρευμα αντί για κοινωνικό αγαθό. Οι όποιες νέες κρατικές επιδοτήσεις στην πραγματικότητα επιδοτούν τη νέα άνοδο των τιμών, επιδοτούν την ακρίβεια από τις δικές μας τσέπες. Εμείς ως φορολογούμενοι πληρώνουμε για τις κρατικές επιδοτήσεις μέσω του προϋπολογισμού. Από εμάς βγαίνουν και τα μεγάλα κέρδη των ομίλων που ένα ελάχιστο μέρος τους δηλώνει ότι θα αναδιανέμει η κυβέρνηση. Καμιά επιδότηση και κανένα πλαφόν με κρατικές αποζημιώσεις στους ομίλους δεν πρόκειται να φέρει ουσιαστική βελτίωση και επιστροφή στην προηγούμενη κατάσταση. Αν δεν αντιδράσουμε και θα χρυσοπληρώσουμε και θα ταλαιπωρηθούμε με τις περικοπές και θα παγώσουμε τελικά. Εξίσου προκλητικός είναι ο ισχυρισμός τους για την ασπίδα προστασίας που προσφέρει το ΝΑΤΟ στη διασφάλιση της ειρήνης και της σταθερότητας των συνόρων της περιοχής. Είναι γνωστή η αιματοβαμμένη εγκληματική ιστορία της πολεμικής μηχανής του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ με τις δεκάδες υπεριαλιστικές επεμβάσεις όλο τον πλανήτη. Είναι γνωστό ότι η μάταιη αναζήτηση συμβιβαστικής λύσης που ακολούθησαν όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις από τη Συμφωνία της Μαδρίτης και του Ελσίνκη μέχρι σήμερα δεν άβλυναν ποτέ την τουρκική επιθετικότητα. Το αντίθετο, μας οδήγησαν στο σημείο να αμφισβητείται πλέον από την τουρκική κυβέρνηση ακόμα και η κυριαρχία στα ελληνικά νησιά. Ξέρουμε επίσης που μας οδήγησε η αναζήτηση λύσης συνεκμετάλλευσης των υδρογονανθράκων, η επιλογή μετατροπής της χώρας σε σημεοφόρο του ΝΑΤΟ και η αποδοχή ότι το Αιγαίο είναι γενικά νατοϊκό έδαφος. Το ΝΑΤΟ συγχαίρει την Τουρκία για το ρόλο της στη Μαύρη Θάλασσα. Συμφέρει μια δύναμη που μετά την εισβολή και την κατοχή στην Κύπρο συνεχίζει σήμερα να παραβιάζει ανοιχτά τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Βλέπουμε ταυτόχρονα να ξεδιπλώνεται η επιθετικότητα της ελληνικής άρχουσας τάξης, που συμμετέχει ενεργά σε στρατιωτικές ενέργειες που πλήττουν άλλους λαούς. Φίλες και φίλοι, η ελπίδα βρίσκεται στο δρόμο της ανατροπής, στη μοναδική πραγματική διέξοδο για τα βάσανά μας στο σοσιαλισμό. Το ΚΚΕ φωτίζει αγωνιστικά με τις πρωτοβουλίες του, με το πρόγραμμά του, το γιατί μπορούμε να ζήσουμε πολύ καλύτερα αν η εργατική τάξη, ο λαός, πάρει στα χέρια του το τιμόνι της εξουσίας. Ας σκεφτούμε
πόσο διαφορετική θα ήταν η κατάσταση αν οι εργαζόμενοι είχαν στα χέρια τους τα κλειδιά της οικονομίας. Ας σκεφτούμε πόσο καλύτερα θα μπορούσαμε να ζούμε αν το κριτήριο λήψης των αποφάσεων δεν ήταν το κέρδος των ομίλων, το συμφέρον της άρχουσας τάξης των καπιταλισμών και οι δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Αυτή η διέξοδος υπάρχει. Είναι η κοινωνική ιδιοκτησία που μπορεί να διασφαλίσει την ευημερία του λαού. Είναι η εργατική εξουσία που μπορεί να σχεδιάσει κεντρικά, επιστημονικά την παραγωγή με κριτήριο το σύνολο των αναγκών μας. Είναι ο σοσιαλισμός. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα αξιοποιηθεί ο κοινωνικοποιημένος τομέας της ναυπηγοεπισκευαστικής βιομηχανίας για την κατασκευή, για τη μετασκευή και για τη συντήρηση σύγχρονων και ασφαλών εμπορικών και πολεμικών πλοίων, καθώς και σιδηροδρομικού υλικού. Θα αναβαθμιστεί η επιστημονική έρευνα και τα προγράμματα σπουδών στα τμήματα ναυπηγών των πολυτεχνικών σχολών για να καλύπτονται έγκαιρα οι μελλοντικές ανάγκες. Θα διασφαλιστεί ο καθημερινός ενεργός έλεγχος των εργαζομένων στη λήψη, στην εφαρμογή και στον έλεγχο των αποφάσεων. Θα αναβαθμιστούν οι υποδομές και το ειδικευμένο εργατικό δυναμικό που υπάρχει σήμερα στην ναυπηγική βιομηχανία. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο μπορεί επίσης να προχωρήσει αποτελεσματικά ο συντονισμός και η εξειδίκευση και ο καταμερισμός εργασιών μεταξύ των διαφορετικών ναυπηγείων της χώρας, αφού θα αποτελούν πλέον ενιαία κοινωνική κρατική ιδιοκτησία και δεν θα ανήκουν σε ανταγωνιστικούς ομίλους. Ταυτόχρονα, η ναυπηγική βιομηχανία θα δίνει όθηση σε άλλους βιομηχανικούς κλάδους όπως της χαλιβουργίας και θα στηρίζει το σύστημα γρήγορων και ασφαλών μαζικών μεταφορών. Φίλες και φίλοι, δεν χρειάζεται να ζήσουμε τα χειρότερα που έρχονται για να πούμε φτάνει ως εδώ, δεν πάει άλλο. Δεν είναι ούτε αναγκαίο, ούτε μοιραίο να ζήσουμε έναν ακόμα πιο δύσκολο χειμώνα από τους προηγούμενους. Δεν πρέπει να ανεχτούμε να συνεχίσουμε να δουλεύουμε ατέλειωτες ώρες για ένα μισθό που δεν φτάνει για να καλύψουμε τις βασικές ανάγκες μας στο τέλος του μήνα. Δεν πρέπει να ανεχτούμε ο λαός μιας χώρας τόσο πλούσιας σε ενεργειακές πηγές όπως η Ελλάδα να σκέφτεται για το αν μπορεί να πληρώσει και αν θα έχει επαρκές ηλεκτρικό ρεύμα και καύσιμα τους μήνες που έρχονται. Δεν χρειάζεται ούτε και πρέπει να διαλέξουμε ανάμεσα στην ανεργία και στη δουλειά χωρίς δικαιώματα. Δεν πρέπει να αποδεχθούμε να μην υπάρχουν σύγχρονες φοιτητικές εστίες για τα παιδιά που σπουδάζουν και την ίδια στιγμή να δίνονται δεκάδες εκατομμύρια για να λειτουργήσει η πανεπιστημιακή αστυνομία. Ξέρουμε ποιος είναι ο αντίπαλός μας, η εξουσία του κεφαλαίου, και ξέρουμε πως δεν πρόκειται να σταματήσει την επίθεση εναντίον μας αν δεν αναμετρηθούμε μαζί του. Ο αντίπαλός μας είναι αδίστακτος, χρησιμοποιεί όλα τα μέσα, αξιοποιεί πλαστά διλήμματα για να εγκλωβίσει τη δυσαρέσκειά μας. Το κράτος εμφανίζεται ανίκανο να αντιμετωπίσει την ακρίβεια, την ενεργειακή φτώχεια, τις πλημμύρες όπως τη μάνδρα, για τους ίδιους λόγους που είναι ικανό να μας παρακολουθεί και να μας φακελώνει όλους ηλεκτρονικά, να καταστέλει τις διαδηλώσεις, να υπονομεύει τις απεργίες. Γιατί είναι ένα κράτος εχθρικό στο λαό που υπηρετεί τον αντίπαλό μας στην άρχουσα τάξη. Όμως αυτός ο αντίπαλος δεν είναι παντοδύναμος. Ιδιαίτερα τώρα που οξύνεται ο ανταγωνισμός και οι αντιθέσεις ανάμεσα στα υπεριαλιστικά κέντρα και μέσα σε κάθε χώρα, τώρα που οξύνεται ο καυγάς ανάμεσά τους, ανάμεσα στους μεγάλους ομίλους για τη μοιρασιά της πίτας, της κοινοτικής και κρατικής χρηματοδότησης. Κάθε φάρμακο που χρησιμοποιεί το σύστημα για το ένα σύμπτωμα της ασθένειάς του γίνεται αμέσως δηλητήριο για το άλλο.
αυξάνει για παράδειγμα τις κρατικές επιδοτήσεις για να δώσει όθηση στις επενδύσεις, αλλά έτσι διωγγώνεται το κρατικό χρέος. Γι' αυτό βλέπουμε μέσα σε αυτό το κουβάρι των αντιθέσεων να παγιδεύονται και να καταραίουν η μία μετά την άλλη οι αστικές κυβερνήσεις στη Βρετανία, στην Ιταλία, στη Βουλγαρία. Φίλες και φίλοι, μπορούμε και πρέπει να σημαδέψουμε αυτό τον πραγματικό αντίπαλο και τα κόμματα που την υπηρετούν. Κανείς δεν πρέπει να πέσει στην παγίδα της αναμονής των βουλευτικών εκλογών, της επιλογής για άλλη μια φορά του δήθεν μικρότερου κακού που οδηγεί από το κακό στο χειρότερο. Κανείς δεν πρέπει να παγιδευτεί ξανά από τις μικροδιαφορές των κομμάτων του συστήματος που κυβέρνησαν όλα τα προηγούμενα χρόνια και δηλώνουν έτοιμα να συνεργαστούν ξανά μεταξύ τους για να συνεχιστεί την επόμενη μέρα η πολιτική που θυσιάζει τις ανάγκες μας στο βωμό του κέρδους. Τίποτε θετικό δεν πρόκειται να βγει αν περιμένουμε και παρακολουθούμε παθητικά να εφαρμόζονται οι επιλογές της άρχουσας τάξης. Μπορούμε και πρέπει να πιστέψουμε στη δύναμή μας. Μπορούμε και πρέπει να οργανώσουμε την αντεπίθεσή μας. Οι δυνάμεις του ΚΚΕ μπαίνουμε καθημερινά μπροστά σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια για να οργανωθεί μια μεγάλη λαϊκή αντεπίθεση. Σας καλούμε όλους και όλες να συμπορευτείτε μαζί μας για να οργανωθεί ο αγώνας για την πραγματική ανατροπή σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε κλάδο, σε κάθε γειτονιά. Σας καλούμε σε μαζικό αποφασιστικό αγώνα για να απαιτήσουμε όχι μόνο μέτρα ανακούφισης, αλλά τη ζωή που μας αξίζει, για να ακουστεί ακόμα πιο δυνατά το σύνθημα «Χωρίς εσένα γρανάζει δεν γυρνά, εργάτη μπορείς χωρίς αφεντικά». Να παλέψουμε για την ανατροπή της πολιτικής που αυξάνει το ξεζούμισμα των εργαζομένων, την ενεργειακή φτώχεια και την ακρίβεια, τη βαριά και άδικη φορολογία. Να παλέψουμε για ουσιαστικές αυξήσεις, συλλογικές συμβάσεις, κατάργηση των έμεσων φόρων στα καύσιμα και στα είδη πρώτης ανάγκης. Να παλέψουμε ενάντια στη συμμετοχή της Ελλάδας στον υπεριαλιστικό πόλεμο. Να ανοίξουμε το δρόμο της ανατροπής του συστήματος της καπιταλιστικής βαρβαρότητας. Το ΚΚΕ πρωταγωνιστεί σε αυτή τη μεγάλη ανατρεπτική πρωτοβουλία, γιατί δεν έχει καμιά δέσμευση από τους ομίλους, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Γι' αυτό και οι δυνάμεις του βρίσκονται μπροστά στους αγώνες για τα λαϊκά προβλήματα, αποτελούν τη μόνη ουσιαστική αντιπολίτευση και φωτίζουν τη δυνατότητα που έχει ο λαός να πει την τελευταία λέξη. Εμείς, φίλες και φίλοι, δεν χωρίζουμε τους εργαζόμενους με βάση την ψήφο τους στις τελευταίες εκλογές σε δεξιούς, κεντρώους και αριστερούς. Εμείς τους καλούμε να σκεφτούν, να επιλέξουν πολιτικά και να δράσουν αγωνιστικά για να ικανοποιηθούν επιτέλους οι ανάγκες τους με βάση το ταξικό συμφέρον τους και τις τεράστιες δυνατότητες που υπάρχουν σήμερα. Εμείς έχουμε εμπιστοσύνη στη δύναμη και στο κριτήριο των εργαζομένων, ακόμα και σήμερα, όταν τους πιέζουν με εκφοβιστικά κάλπικα διλήμματα, όπως τα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Γι' αυτό και οι συνδικαλιστικές μας δυνάμεις βγήκαν μπροστά μαζί με άλλους πρωτοπόρους εργάτες, απαιτώντας να μην χαθεί ούτε ένα ευρώ από τα δεδουλευμένα, απαιτώντας να κατοχυρωθεί η δουλειά με συλλογική σύμβαση και δικαιώματα, απαιτώντας να μην υπάρξει καμιά απόλυση στα ναυπηγεία. Γι' αυτό μπορούν και πρωταγωνιστούν στην πάλη για να γίνουν τα ναυπηγεία και τα λιμάνια αποκλειστικά λαϊκή περιουσία. Γι' αυτό και προσπαθούμε καθημερινά παντού να δυναμώσουν και να πολλαπλασιαστούν οι εστίες αντίστασης, όπως αυτές στην Κόσκο, στη Λάρκο, στα Πετρέλαια Καβάλα, στη Μαλαματίνα, όλες οι εστίες που φωτίζουν ότι η ελπίδα βρίσκεται στα δικά μας χέρια. Φίλες και φίλοι, εμπιστευτείτε το ΚΚΕ,
που πάνω από έναν αιώνα παλεύει με το λαό για το λαό για να ανοίξει ο δρόμος της ανατροπής. Εμπιστευτείτε το ΚΚΕ που ήταν πάντα στη σωστή πλευρά της ιστορίας από τα ηρωικά χρόνια του ΕΑΜ, του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας και της Παρανομίας μέχρι σήμερα στη διαρκή αναμέτρηση με τη δικτατορία του κεφαλαίου. Συμπορευτείτε με το ΚΚΕ. Ελάτε μαζί μας για να ακυρώσουμε τα σκοτεινά σχέδια της άρχουσας τάξης, για να βγούμε από το βάλτο του συστήματος της εκμετάλλευσης, της ακρίβειας και της φτώχειας. Ελάτε μαζί μας για να γράψουμε το δικό μας σενάριο, να ανοίξουμε μαζί το δρόμο της ελπίδας, το δρόμο της κοινωνικής απελευθέρωσης. Γυρίστε την πλάτη στους κάλπικους σωτήρες και ελάτε να γίνουμε εμείς οι εργαζόμενοι, ο λαός, οι πρωταγωνιστές των εξελίξεων. Να μην λείψει κανείς από το μεγάλο συλλαλητήριο στις 15 Σεπτέμβρη. Να τα δώσουμε όλα για να οργανωθεί στη συνέχεια μια μεγάλη πανελλαδική πανεργατική απεργία. Μαζικός, αποφασιστικός λαϊκός αγώνας και ισχυρό ΚΚΕ παντού είναι η μόνη απάντηση στα χειρότερα που μας ετοιμάζουν. Η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση. Καλή δύναμη και καλούς αγώνες, σύντροφοι και φίλοι.